Έξω! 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 Αυτό πόνες. Μάρκες. Έξω. Έτσι. Έξω. Έχω χτυπήσει έναν, πάμε. Έξι! Έξω! Είστε νεκροί και δύο. Μάρκος. Καλό. Sorry. Πού δεν σε είδαμε εσένα. Πού δεν σε είδαμε εσένα. Sorry. Μάρκα. Έξω. Sorry. Hey, Maze, go on. Νομίζω πως είμαι καλύτερη. Καλός ή κακός στην Ελλάδα θα κάνω πουτάνα μέσα σε χοτέλ. Αφροδίτα μου όλη η ομάδα είναι βράχος. Έχω βαρεθεί να πιστεύουν πως έχουνε χάρες, μα αφού τους έχω μονάχο. Οι Hawks είναι ρίσοι να βλέπω να παίζουνε. Πες μου που είσαι σε ένα με κάτω. Είδανε τον κόσμο και πάγωσαν. Περίμενα ice, κάλυψα πάλι το λίγο μου και μου με μπράβο. Ήταν very nice, έδωσα πάση στο Sparrow. Έφαγες φέρα, δεν έφαγες arrow. Κι όταν ο Χάρας πετάχτηκε από το δωμάτιο, άκουσα να σου λέει hello. Κάλυψε εδώ. Greek nigga she's, υπολείπεις τε wannabes. Μην το παίζετε εμείς, δεν είστε G's. Τρέχουμε μέσα στο κτίριο, κυνηγάμε όλο το cheese. Κάνουμε, τρέχουμε, μπλέκουμε, πέφτουμε όμως ακόμα είμαστε ψηλά. 9 όλοι κι όλοι που είμαστε μέσα σε αυτό μεγαλώσαμε στην κοινωνιά. Δεν είναι απλό, το κάνω να φαίνεται σαν να με προ. Το κάνω να φαίνεται τόσο τρελό. Αφού έχω ρίξει 2 κάπα και θα μου γυρίσει διπλό. Έξω.